Γεια σας, είμαι ο Λεβάν Γουρούλη, παγκόσμιος πρωταθλητής kickboxing. Εδώ και 20 χρόνια κάνω το άθλημα από 2002. Ταυτόχρονα είμαι και προπονητής, προπονώ στα Γεντσά στο Ατρόμητο. Προτείνω στα παιδιά να ασχοληθούν και να κάνουν kickboxing γιατί είναι ένα δυναμικό άθλημα. Αποκτάνε τα παιδιά αυτοπεποίθηση, γυμνάζονται, κάνουν φίλους, μαθαίνουν με σεβασμό προς τον αντίπαλο και προς τους άνθρωπους, συνάνθρωπους τους. Έχω οικογένεια, έχω 3 παιδιά, περιμένουν το 4ο, δουλειά, προπόνηση, προπονώ τα παιδιά και παρόλο την ηλικία που πλέον δεν είμαι και πολύ μικρός, μεγάλη αγάπη που έχω σε αυτό το άθλημα, προσπαθώ πάλι και βρίσκομαι σε αρκετή πολύ καλή κατάσταση και παίζω πάλι ευρωδυναμικούς αγώνες. ...22 του μήνα, αυτή την Κυριακή, στο γυμναστήριο Παλέντε Σπορ, θα γίνει η μεγαλύτερη διοργάνωση που υπάρχει στην Ελλάδα, No Limits, και εννοείται θα είμαι και εγώ εκεί.